Συγγνώμη, απλώς κάτι έπαθε το κινητό μου και απλώς σταμάτησε να βγάλει βίντεο. Γι' αυτό τώρα είχαμε μείνει να σας δείξω αυτή τη κασετίνα, επειδή αυτό τελείωσα. Και τώρα έχει ώρα να σας δείξω τι έχω σε αυτή τη κασετίνα. Πρώτα, οι ρίγες μου για τα μαθηματικά. Highlighter για να υπογραμμίσω κάτι όταν δεν κατάλαβα. Κόκκινο, και άλλος είναι το πρώτο μου κόκκινο highlighter. Δεν ήξερα καν ότι υπήρχε κόκκινο highlighter, αλλά που το δοκιμάσα φαίνεται ότι είναι κάπως ίδιο χρώμα με το ροζ. Τέλος πάντων. Πορτοκαλί, κίτρινο, πράσινο, μπλε, μοβ, ροζ και το τελευταίο χρυσό. Ψαλίδι για να κόβω χαρτιά. Τιμπεξ, εξίστρα, και αυτό το πράγμα είναι όταν τελειώσουν τούτες, απλώς βάλεις άλλα. Δύο γόμες για να κόσεις τα χαρτιά σου. Και άλλο σε φαίνεται ότι είναι κάπως twins, απλώς διαφορετικό το χρώμα. Και αυτό το πράγμα δεν ξέρω πώς ονομάζεται, αλλά ας πούμε αν ένωσες, αν έβαλες συνδετήρα σε ένα χαρτάκι και δεν βγήκε πολύ ωραία, απλώς πιάνεις αυτό και το βγάλεις. Και αυτά είναι, δεν έχω κάτι άλλο πράγματα. Και θα σας δείξω κάποια μέρη, επειδή μέσα στη τσάντα μου είχε κάποιες μικρές τσέπες που μπορώ να βάλω κάποια πράγματα που δεν θα μπορούσαν να τα βρουν. Μπορεί. Λοιπόν, θα σας δείξω τις τσέπες που έχει μέσα σε αυτή τη τσάντα. Σε αυτήν έχει αυτό το πράγμα που μπορείς να βάλεις το πορτοφόλι σου ή ένα μπρελόκι διακοσμητικό. Εγώ βάλω το πορτοφόλι μου και έχει για το μπρελόκ. Και λέω σε αυτό δεν είναι κοινό, γι' αυτό το είχα που ήμουν έκτη τάξη δημοτικού. Και λέω σε φαίνεται ακόμα cute, γι' αυτό θα το κρατήσω. Και ένα λεπτάκι. Να, έχει αυτές τις... Έχει αυτές τις τσέπες, τις βλέπετε? Να τις. Έχει αυτές τις τσέπες μέσα για να βάλεις έξτρα πράγματα μέσα. Και κάποια μέρη που δεν ξέρετε ότι αυτό το άσπρο πράγμα που έχει γύρω στη τσάντα μου έχει και εδώ και στα χέρια της τσάντας μου και στην άλλη μεριά είναι αυτό αν έχεις αυτή τη τσάντα και το παίρνεις μαζί σου όταν είσαι σε σκοτάδι, λάμπει στο σκοτάδι, είναι σαν είναι ένα νυχτερινό φωτάκι, αλλά σε τσάντα. Και άλλως αυτό είναι αδιάφροχο, γι' αυτό, οπότε αν βρέχει, τα πράγματα που είναι μέσα δεν θα βράχουν.
Γι' αυτό το λόγο έκαναν αυτές. Σε περίπτωση αν θα χρησιμοποιήσω αυτή τη τσάντα για τη νύχτα για να βάλω τα πράγματα μου μέσα και αν ένα αυτοκίνητο περάσει από πίσω μου θα ξέρει ότι έχει ένα άτομο εκεί επειδή βλέπει από αυτά τα φωτάκια που λάμπουν. Και αυτά είναι, δεν έχω κάτι άλλο να σας δείξω. Και άλλο, αν σας αρέσουν το πρώτο μου βίντεο, please κάντε like και subscribe, επειδή θέλω πάρα πολύ να γίνω μια famous YouTuber. Προσπαθώ να πάρω όσους πολλούς subscribers έχω, επειδή έχω μόνο 15. Και άλλο, κάνετε comment που 10 στα 10 πώς σας αρέσουν τα πράγματα μου για το σχολείο. Bye!